Τι γάμψη. Πώς τη λένε. Τι κουάνι Παρθένα. Τι κάνεις Κούστα. Ρε μαλακό. Τι γάμψη τι κουάνι την Παρθένα. Με τον καριό. Μόνο τώρα. Μόνο εγώ δεν την έχω πηδήξει. Μήπως θέλει να την πληρώσω. Με 30 ευρώ τα κάνει όλα. Εμένα μου ζητάει πολλά παραπάνω. Έτσι δεν Κάτσε, δεν την κράξω καθόλου το τώρα. κάνανε πολύ χάλια. Τι κάνω σου μουνί. Με πατήσει αμάξι η λύση, τι δεν το γαμίσεις. Μόνο αν θέλει να γίνει αστροναύτης θα σου κάτσει η Χουάνα. Μάιδι. Ρε πάει ο μαλάκας. Αλλά και αρχίδια. Θα κομίσες. Και να μας ακούσει. Έπρεπε να σιγουρευτείς ότι θα πέθανα. Οπαλά. Ρε πάει ο μαλάκας. Θα πέθανα. Έπρεπε να σιγουρευτείς ότι θα πέθανα. Δεν το πουστώ. Ναι, ναι. Πάλα. Αυτό δεν άκουσα ότι δεν είπα το άγω, το ξέρω. Όχι αυτό, θα φέρεις αμάξι πίσω. Ναι. Μα καλά. Εσένα πηδούσα τόσο καιρό. Μα καλά. Εσένα πηδούσα τόσο καιρό. Άντε ρε μαλάκα. Εσύ η καβλιάρα πολύ λένε. Ακούς γιατί.